Κορυδαλλού. Η χοροδία απαρτίζεται από πολίτες διαφόρων ηλικιών και ενασχολήσεων, με κοινό χαρακτηριστικό την αγάπη τους για τη μουσική. Από το 2004 μέχρι σήμερα έχει πραγματοποιήσει πλήθος εμφανίσεων, όχι μόνο σε εκδηλώσεις του Δήμου Κορυδαλλού, αλλά και σε διαδημοτικά, πανελλαδικά ή και διεθνή φεστιβάλ. Παντού κέρδισε τις εντυπώσεις, τόσο με το πλούσιο και ποιοτικό ρεπερτόριο, όσο και με την άριστη εκτέλεσή του. Το ρεπερτόριο περιλαμβάνει διασκευές της μαέστρου και καθηγήτριας του Μουσικού Πανεπιστημίου της Φιλιππούπολης Βουλγαρίας, κυρίας Ελένας Κασάροβα, σε τραγούδια μεγάλων Ελλήνων συνθετών: Θεοδωράκης, Χατζηδάκης, Χατζηνάσιος, Ξαρχάκος, Μικρούτσικος, αλλά και κλασικά έργα, όπως την Ναμπούκο του Τζουζέπε Βέρντι και άλλα. Στο πιάνο συνοδεύει ο κύριος Βασίλης Παπαδόπουλος. Τα τραγούδια που θα ακουστούν είναι Σαββατόβραδο στην Κεσαριανή, μουσική Σταύρος Ξαρχάκος, στίχη Λευτέρης Παπαδόπουλος. Μια νυχτερίδα στη Σκεπή, Μίκης Θεοδωράκης. Κερκυραϊκός, δημοτικό. Άγγιγμα ψυχής, μουσική Γιώργος Χατζηνάσιος, στίχη Μιχάλης Μπουρμπούλης. Φίλοι και αδέλφια, μουσική Σταύρος Ξαρχάκος, στίχη Ιάκωβος Καμπανέλης. Όλα τα τραγούδια είναι σε διασκευή της μαέστρου Έλενας Κασάροβα.